Καλό μεσημέρι, κυρία Μακρύ, σε εσάς και στους ακροατές μας. Κύριε Καραθανασόπουλε, η πρότασή σας για την σύσταση Εξεταστικής Επιτροπής για την τραγωδία των Τεμπών πέρασε με τις ψήφους όλων των κομμάτων πλην του ΠΑΣΟΚ. Και θέλω να σας ρωτήσω, θα φτάσουμε αυτή τη φορά στην αλήθεια ή θα ψάχνουμε για 26 χρόνια πίσω και μετά θα καταλήξουμε σε 5 πορίσματα και σε κανένα αποτέλεσμα? Κοιτάξτε, καταρχάς έχει δίκιο αυτό που είπε ένας ακροατής, όπως μας το μεταφέρατε, ότι επιτέλους ξεκινάει η συζήτηση με την Εξεταστική Επιτροπή και χθες που έγινε με τη συγκρότησή της και τη διάρκεια των εργασιών. Τώρα βεβαίως εμείς ως κόμμα δεν έχουμε αυτά πάντες, κυρία Μακρύ, γιατί έχουμε δει και άλλες εξεταστικές επιτροπές πώς κατέληξαν. Επί τους από τη στιγμή που η Νέα Δημοκρατία έχει την πλειοψηφία και η διακηρυγμένη θέση της, όπως εκφράστηκε τον κύριο Βορύδη, ότι δεν βλέπει ποινικές ευθύνες σε κανένα πρόσωπο, καταλαβαίνουμε πάρα πολύ καλά ότι θα προσπαθήσει να εκφυλίσει την όλη διαδικασία. Όμως, το ότι ξεκινάει αυτή η διαδικασία, εμείς θα κάνουμε ό,τι περνάει από το χέρι μας για να μπορέσει επί της ουσίας να ασχοληθεί με το σύνολο των πτυχών του εγκλήματος. Και το θέμα είναι ακριβώς να εντοπίσουμε τις πραγματικές αιτίες και τους υπεύθυνους. Γι' αυτό ακριβώς το λόγο και δώσαμε ένα χρονικό περιθώριο τέτοιο, ούτως ώστε να μπορεί επί της ουσίας να εξεταστούν αυτά τα ζητήματα και όχι για να συγκαλυφθεί το γεγονός ως γεγονός. Το περιστατικό ως περιστατικό. Πάντως, κύριε Καραθανασόπουλε, παρακολούθησα και εν ώψη της συζήτησής μας σήμερα μαζί σας το μεγαλύτερο μέρος της χτεσινής κουβέντας στη Βουλή. Εγώ είδα ανηλεείς κόντρες μεταξύ ΚΚΕ, ΠΑΣΟΚ και ΣΥΡΙΖΑ και είδα και μεταξύ του ΚΚΕ και του ΠΑΣΟΚ να λέει ο ένας τον άλλον: ψήφισε το δικό μου για να ψηφίσω το δικό σου, όχι να αποσύρεις το δικό σου για να ψηφίσεις το δικό μου. Αυτό είναι απογοητευτική εικόνα για ένα πολίτη. Κοιτάξτε, καταρχάς εμείς δηλώσαμε καθαρά από την πρώτη στιγμή ότι η πρόταση για Εξεταστική Επιτροπή του ΚΚΕ δεν έρχεται σε αντίθεση με καμία άλλη πρόταση που θα καταθέσουν ή καταθέσανε ήδη για προκαταρκτική επιτροπή άλλα κόμματα. Λειτουργούν συμπληρωματικά και από αυτή την άποψη είπαμε ότι εμείς θα ψηφίσουμε όλες τις προτάσεις. Και του ΠΑΣΟΚ που κατατέθηκε πριν από δύο μέρες. Πάντως φάνηκε, και θα μου πείτε αν σας αδικώ, σαν να είναι ένας διαγωνισμός μεταξύ του ΚΚΕ, του ΠΑΣΟΚ και του ΣΥΡΙΖΑ και όχι μια πραγματική τραγωδία. Προσέξτε, εμείς δεν ξεκινήσαμε από αυτή την αφετηρία. Αντιθέτως, είχαμε τοποθετήσεις στελεχών του ΠΑΣΟΚ και χθες, αλλά και του ΣΥΡΙΖΑ τις προηγούμενες μέρες, που επί της ουσίας τη λέγανε ότι το ΚΚΕ δίνει σανίδα σωτηρίας. Για ναι, και Δεκανίκη σας είπαν, η κυρία Τζάγκρη σας είπε που το ψήφισε τελικά. Πράγμα. Και όλα τα υπόλοιπα. Το ζήτημα ποιο είναι ότι μέσα από αυτή τη διαδικασία, ότι εμείς θέλαμε να διασφαλίσουμε ότι τουλάχιστον θα γίνει συζήτηση. Γιατί προσέξτε να δείτε, οι προκαταρκτικές επιτροπές για να γίνουν και να συγκροτηθούν απαιτείται οπωσδήποτε η σύμφωνη γνώμη της κυβερνητικής πλειοψηφίας. Ενώ για την εξεταστική δεν απαιτείται η σύμφωνη γνώμη. Έτσι η Νέα Δημοκρατία χθες έκανε την ανάγκη φιλοτιμία και το ψήφισε. Γιατί ήξερε ότι θα πέρναγε και χωρίς την ψήφιση. Ακριβώς. Και χωρίς θέλει 120, ενώ η προανακριτική 151. Ενώ για την προανακριτική, όπως λέτε και εσείς πολύ σωστά, θέλει και τις ψήφους της Νέας Δημοκρατίας. Και από αυτήν την άποψη υπήρχε ο κίνδυνος, όπως το δήλωσε χθες ο κύριος Βορύδης, να μην γίνει καμία πρόταση αποδεκτή. Με αποτέλεσμα η προτροπή του κύριου Ανδρουλάκη προς το ΚΚΕ να αποσύρουμε τη δικιά μας πρόταση, επί της ουσίας ευνόησε την κυβερνητική πλειοψηφία να μην γίνει καμία απολύτως συζήτηση. Τώρα, ουσιαστικά. Από τη στιγμή που να μπλοκάριζε τις προανακριτικές επιτροπές. Αυτό που είδαμε χτες στη Βουλή, το τρίγωνο ΚΚΕ, ΣΥΡΙΖΑ, ΠΑΣΟΚ, είναι και αυτό που θα δούμε ως τις ευρωεκλογές, γιατί είναι μια μάχη για τρεις ή δεύτερη θέση. Όχι, κοιτάξτε, εμείς είμαστε καθαροί. Αντίπαλος του ΚΚΕ είναι η αντιλαϊκή πολιτική. Και θέλουμε να οργανώσουμε την λαϊκή αντίσταση απέναντι στην συνολικότερη επιδείνωση θέση των εργαζόμενων. Από αυτή την άποψη, λοιπόν, εμείς προβάλλουμε ως το μοναδικό κόμμα το οποίο επί της ουσίας αντιπαλεύει την κυβερνητική πολιτική και μέσα στη Βουλή και εκτός της Βουλής. Και ότι είμαστε πραγματική αντιπολίτευση τη στιγμή που τα υπόλοιπα κόμματα συμπλέουν σε μικρότερο ή μεγαλύτερο βαθμό με τις κυβερνητικές πολιτικές. Ξέρετε, πάντως το ίδιο ακριβώς μου έλεγε προχτές που τη φιλοξένησα η κυρία Ζωή Κωνσταντοπούλου. Το ίδιο λέει ο ΣΥΡΙΖΑ, το ίδιο λέει το ΠΑΣΟΚ. Εμείς είμαστε η πραγματική αντιπολίτευση. Καλά, αυτό φαίνεται από την πράξη. Αυτό φαίνεται από την πράξη. Ποιος οργανώνει, ποιος κινητοποιεί τον κόσμο
και τώρα με το Παλαιστινιακό, με την επέμβαση του Ισραήλ στην Παλαιστίνη και με τα ζητήματα που αφορούν τα θέματα της οικονομίας, της κινητοποίησης των εργαζόμενων, τις απεργίες οι οποίες κάνουν διάφοροι κλάδοι των εργαζόμενων. Από αυτή την άποψη λοιπόν ο καθένας μπορεί να λέει ότι θέλει για τον εαυτό του. Η πράξη τι αποδεικνύει. Και εμείς δεν θα μπούμε σε ένα διαγωνισμό τέτοιο, ποιος είναι ο καλύτερος αντιπολιτευτικός. Αυτό φαίνεται εκ των πραγμάτων. Και φαίνεται εκ των πραγμάτων και από την άποψη ότι τα άλλα κόμματα εχθές, το σύνολο των άλλων κομμάτων, δεν είπαν κουβέντα για την πολιτική της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Αντίθετα, φτάνουν στο σημείο να την ξεπλένουν κιόλας από τις ευθύνες τις οποίες έχει για το περιστατικό αυτό με τους υδρόδρομους. Δεν είναι ελληνικό φαινόμενο. Μόλις το 2021 συνολικά είχαμε 636 νεκρούς στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Κύριε Καραθανασόπουλε, ένα τελευταίο ερώτημα. Είμαι σίγουρη ότι παρακολουθείτε πολύ στενά και τα γεγονότα στο ΣΥΡΙΖΑ. Όλοι τα παρακολουθούμε άλλωστε. Θα ήθελα να σας ρωτήσω πώς βλέπετε να εξελίσσετε. Κοιτάξτε, εμείς θεωρούμε ότι είναι μια φυσιολογική πορεία εκφυλισμού του πολιτικού φορέα του ΣΥΡΙΖΑ. Εκφυλισμός που έχει ξεκινήσει, δεν ξεκίνησε πριν από 2-3 ή 5 μήνες με τις τελευταίες βουλευτικές εκλογές, αλλά πολύ πριν έχει ξεκινήσει όλη αυτή η διαδικασία. Και από αυτή την άποψη θα δούμε και άλλα επεισόδια, είναι σίγουρο. Και ιδιαίτερα τα επεισόδια που σχετίζονται ανάμεσα στο ΣΥΡΙΖΑ και στο ΠΑΣΟΚ, γιατί ποιος θα έχει την πρωτοκαθεδρία της σοσιαλδημοκρατίας. Και δεύτερον, η προσπάθεια που κάνουν ορισμένοι από τους αποχωρήσαντες να δημιουργήσουν ένα ανάχωμα. Εκεί ήθελα να πάω, γιατί για παράδειγμα ο κύριος Τσακαλώτος τον έχω ακούσει να λέει να πάρουμε πίσω τις ψήφους που κατευθύνθηκαν στις αυτοδιοικητικές εκλογές στο Κομμουνιστικό Κόμμα. Άρα ακριβώς. Η συγκρότηση ενός κόμματος εκεί κοιτάζει και προς εσάς. Κοιτάξτε, είναι χρήσιμος ο ρόλος ενός αναχώματος, θεωρεί ο κύριος Τσακαλώτος. Ακριβώς. Και ένα αναχώματος το οποίο παρεμποδίζεται τη ριζοσπαστικοποίηση ενός σημαντικού τμήματος του κόσμου και τον απεγκλωβισμό του από την κυρίαρχη πολιτική. Και προσπαθούν να βάλουν σε αυτό ένα νέο εμπόδιο. Και από αυτή την άποψη είναι χρήσιμος αυτός ο ρόλος για τα συμφέροντα των επιχειρηματικών ομήλων της άρχουσας τάξης συνολικότερα. Γι' αυτό ακριβώς το λόγο και λέμε ότι οι εργαζόμενοι συνολικά, τα λαϊκά στρώματα και αυτοί που έχουν μια αριστερή έτσι αντίληψη της εξέλιξης των πραγμάτων, πολύ περισσότερο αυτοί δεν έχουν τίποτα να περιμένουν από τις διεργασίες που γίνονται εντός της σοσιαλδημοκρατίας, ΣΥΡΙΖΑ ΠΑΣΟΚ δηλαδή, ή από το νέο μόρφωμα το οποίο θέλει να διαμορφωθεί και το οποίο επί του ουσίας ήταν ανάχωμα, χρήσιμο δηλαδή για τα συμφέροντα της κυρίαρχης τάξης. Κύριε Καραθανασόπουλε, σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ θερμά τον βουλευτή του Κομμουνιστικού Κόμματος. Καλό σας μεσημέρι.